Δεν φιλτράρεις ποτέ έτσι την άποψή σου ή τον θυμό σου. Ας πούμε αυτό πρόσφατα, το δημόσιο καυγά σας με τον Γιώργο Λιάγκα. Δημόσιο καυγά. Αυτό έκανε. Αυτό τσακώθηκε μόνο του. Τι δημόσιο καυγά. Αυτό ήταν το παράπονο μου, ότι όταν έχει ένα όπλο την τηλεόραση και τη χρησιμοποιεί, χωρί να έχει τον άλλο απέναντί σου, αυτό είναι άναδρο. Είναι πολύ. Ο Ρόκος έφυγε με άσχημες συνθήκες από μια συνεργασία. Επειδή γνωρίζει τις φιλικές σχέσεις που διατηρώ με ανθρώπους που είναι στο διεκδικητικό καθεστώς, θεωρεί ότι με έβαλαν εκείνη. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Όλα τα άλλα είναι μπαρμπούτσαρα τώρα. Το ξεκίνησε μια δημοσιογράφος που έχει παράπονο από μένα. Γιατί την έδιωξα από το Αθηνών Αρένα. Γιατί δεν ήθελα να είναι τόσο διαχειτική μαζί μου. Δημοσιογράφος στην εκπομπή. Ναι, αυτή που είναι μαζί του εκεί, θυμάμαι, είναι σταμάτη, πώς τη λένε. Σάσα. Μπράβο. Και ελπίζω να μην είναι, επειδή πέρσι κάτι του είχε κάνει σε ένα μαγαζί και μπρίζωσε τώρα και το Λιάγκα και σου είπε μεγάλο λάθος. Αυτή λοιπόν έχει χίλια δίκια να είναι θυμωμένη μαζί μου. Όταν λες διαχειτική. Δεν θέλω να σου πω. Λοιπόν, αυτό το ξεκίνησε και ο Λιάγκα σηκόταρε και αυτό. Και εσύ θέλει, είπε τα δικά σα τα προσωπικά, δεν τα βγάλει στην εκπομπή. Εγώ δεν τραβάω κανένα ζώνη με κανένα θεούλα. Γιατί τα προσωπικά μου δεν τα βγάζω εδώ πέρα. Εσύ δηλαδή έβαλε την τηλεόραση και ξαφνικά ακούγε να σταχώνουνε. Ναι. Και να μου ταχώνει κάποιο που με παρακάλαγε την προηγούμενη χρονιά να πάω να του ανέβασε τα νούμερα. Με εμά κάνουν τα νούμερα, τα κάνει μόνο του. Δηλαδή τι πιστεύει ότι μπορεί να κάνει καμιά εκπομπή μόνο του. Μπορεί. Χωρί τη Φέη, α πούμε. Τέτοιο φαν. Όλα αυτά εντέλει γίνεται. Τον έχεις ρίξει όμως και εσύ, αγαπάει ο. Τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να μιλήσω ή αν δεν πρέπει να μιλήσω. Κοίταξε. Καλά να πάρ' το, χαρά. Εγώ θα μιλήσω έτσι κι αλλιώς. Θεωρώ ότι έχω μια αντικειμενική γνώμη. Πιστεύω ότι είμαι αντικειμενική. Είσαι υποκειμενική γιατί είναι γνώμη σου. Δεν πιστεύουμε. Γιατί ό,τι πει κάποιο εναντίον μου, χαίρεσαι. Ναι, το στηρίζει εσύ. Στηρίζει εκτό του Λιάγκα. Εσύ αυτό κάνει μια ζωή. Όποιο με βρει, εσύ χαίρεσαι. Λίγο τις παρατηρήσεις. Έχω παρατηρήσει. Δορκατά, μίλα για παρατηρήσει. Δορκατά. Μετά από μισό χρόνο στου εργαστέ θα μιλήσει. Να τοποθετήσει. Σε Λιάγκα. Σε Λιάγκα. Δεν είναι αστεία όλα αυτά. Προφανώ. Ναι, εντάξει, δεν αρέσουν. Λοιπόν, περιμένετε. Κατάλαβε ποιο τα λέει. Προφανώ αυτά λέει ο Ρόμπερ. Αστεία είναι. Σοβαρά είναι. Έγινε, ξεκίνησε ωραία το 14, αδέρφια. Το παρακαλούσε να πάει στην εκπομπή. Γονιπετή. Γι' αυτό ρε πάτε στη Τίνο για τάμα και το ροκό. Εννοείται. Α, εντάξει. Σταματήστε. Μπορώ να πω λίγο την ιστορία. Τι παρατηρεί, κυρία. Λοιπόν, Λαωρίτα, μ' ακού. Τέλεια. Όπω εσύ, κάνει κάποια σχόλια, ωραία. Με τον ίδιο τρόπο μπορεί και ο Ρόκο. Είπαμε, εμεί εδώ τα παίζουμε κιόλα. Να δώσει συνέντευξη σε ένα περιοδικό, σε ένα άλλο, σε μια εκπομπή. Γιατί το παρέχουμε να δώσει συνέντευξη σε αυτό θέλω να πω. Όλοι δηλαδή. Προς Θεού, δεν είναι ένα παιδάκι που δεν το καλούν. Είναι ο Στέλιος Ρόκος. Παιδάκι που όλοι θα το πολύ ωραία καλή. Θέλω να σου πω, όλοι θα τον θέλανε σε εκπομπές τους να τον φιλοξενούσε περιοδικά. Άρα έχει βήμα. Πρώτον. Δεύτερον. Το διαχειτική δεν έχω καταλάβει που θέλω κάποιες εξηγήσεις. Την έπεσες μπορεί και στο ρόκο. Ναι, όταν την έπεσες και στο ρόκο. Όταν κάποιος λέει... Όταν κάποιος χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη, υπάρχει ένα ερωτικό... Είναι ερωτική του έπεσε. Πες πας την αλήθεια, την έπεσες και το βράδυ. Σε ρωτάει. Αυτό θέλω να μας εξηγήσεις. Το διαχειτικό. Και από την άλλη, το... Τίποτε το σε παρακαλάμε. Ότι τον παρακαλώσαμε εγώ. Εγώ τον παρακαλώσα προσωπικά να έρθει στην εκπομπή. Όποιος σε αυτή την εκπομπή τουλάχιστον όλα αυτά τα χρόνια. Δεν τους παρακαλάμε, τους παίρνουμε και τους απειλούμε. Ότι άμα δεν έρθετε, θα σας εκπλήσουμε την επόμενη. Μπράβο, να πούμε την αλήθεια επιτέλους. Ότι έχουμε στείλει και κάτι μπράβο να δίνουν μερικούς. Αλήθεια, αυτό το θυμάμαι και να δούμε γιατί έρχονται με μαύρη μάτια. Τους παρακαλάμε γιατί πραγματικά δεν πάμε και καλά. Και τους δέρνουμε για να έρθουν να μας ανεβάσουν τα νούμερα. Ότι ήταν μεγάλη μας χαρά κάθε φορά. Ο Στέλιος Ρόκος ερχόταν στην εκπομπή. Όπως όλοι είναι καλά. Όταν καλεί τον οποιοδήποτε είναι χαρά που έρχεται. Γιατί έτσι σωστό. Δεν έχουμε παρακαλέσει ποτέ κανέναν. Σωστό οικοδεσπότη, αλλά κανείς ποτέ δεν θέλει κάποιον στην εκπομπή του, στο σπίτι του μέσα, όταν αυτός δεν το θέλει. Και ποτέ δεν πίεσε κανείς κανέναν. Όχι, πραγματικά το εκβιάστηκε ο Στέλιος Ρόκος για να λες. Αυτό τώρα είναι τελεία. Λοιπόν, εσένα... Το μόνο που συμφωνώ είναι εγώ ότι δεν μπορώ να κάνω εκπομπή χωρίς εσένα. Το voice δηλαδή πώς θα το κάνει. Είδες, ο Στέλιος σας φέρνει πιο κοντά. Η θέα είναι στο voice. Στο voice υπάρχει, έχουν κάνει ένα τέτοιο υποβολέα. Η θέη. Και έχει τη θέη από κάτω που βλέπω. Βγαίνει το πορτρέτο της πριν το παρούσα. Και πριν πώς έκανες πράγματα χωρίς τη θέη που σε λέει. Γιατί σκεφτόμουν τη θέη πριν. Η μούσα του. Ήταν η μούσα μου. Η Φέη, δηλαδή, σχεδόν κάποια στιγμή θα συναντηθώ με τη Φέη και θα κάνω επιτυχία. Αλήθεια. Οπότε πριν να σου πει. Ήταν γραφτό να είναι μαζί. Είσαι η μούσα του.
Άρα να σου πω κάτι, είναι πολύ ωραίο που βγαίνει ο Ρόκος και μας λέει για να κάνει διαφήμιση στον εαυτό του. Και στο μαγαζί. Αλλά θέλω να του πω ότι εάν παρακολουθούσε, είμαι σίγουρος ότι δεν έχει δει ποτέ τι, ό,τι έχουμε πει. Γιατί? Γιατί εμείς δεν είπαμε ποτέ τίποτα κακό για αυτόν. Δηλαδή, κάναμε μια, εδώ μια συζήτηση. Για το αν, επειδή είχαμε μάθει κάποιες πληροφορίες, για το αν υπάρχει κάποια κόντρα στο μαγαζί για το ποιο είναι το πρώτο όνομα, mm-hmm. πού τον θίγει το Ρόκο αυτό. Ίσα ίσα, δηλαδή το ότι όμως είναι προπάνω πιο... Μοιάζεται όμως. Στο ότι ένας άντρας... Και δεύτερον ότι έχει παντρευτεί, μας έκανε αυτό και ότι έχουν παντρευτεί τέσσερις γυναίκες. Καλά, αυτό μπορεί να το έχει πει αυτά, ναι, μα το έχει πει και αυτός. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω τι τον έδειξε. Εδώ βγήκε και είπε εσύ τροφός μου, δεν θέλει εγώ που είμαι παρουσιαστής, αυτό που λέει αν το πάρω σοβαρά, δεν το παίρνω σοβαρά γιατί είναι ο Ρόκος. Αν το πάρω σοβαρά ότι δεν είμαι καλός παρουσιαστής και τα λοιπά, θα με θίξει αν κάποιος, γιατί είναι δουλειά μου. Αλλά σαν τραγουδιστή, είπαμε ότι είναι πολύ καλός και τα λοιπά, δεν το δείξαμε. Ό,τι και να έχεις πει, είναι η άποψή σου. Αυτός έχει την άποψή του, τελείωσε. Μα και εγώ να το πω. Και είναι πολύ ωραίο όλο. Εντάξει, okay. Είναι πολύ ωραίο, γιατί λέει καλά για σένα μόνο. Καταλαβαίνετε, παιδιά, σε τι αυτό είναι ο άνθρωπος που βγαίνει και λέει τώρα καλά για τη Φέη και βρίζει εμένα. Δηλαδή, μιλάμε. Τώρα θεωρεί μέσα του ότι εγώ με τη Φέη θα τσακωθούμε δηλαδή. Γιατί συγγνώμη, σου φαίνεται περίεργο που λέει καλά για μένα. Δεν είπε απλά καλά για σένα. Είπε ότι χωρίς σένα δεν μπορεί να κάνει ο Λιάγκας εκπομπή. Καλά για σένα και τον άλλο το. Εντάξει. Τον αδειάζει το Λιάγκα. Καλά, κατάλαβε το Λιάγκα. Επειδή είναι gentleman και θέλει λίγο να δώσει στη γυναίκα ένα βήμα παραπάνω. Αυτό δεν είναι ένα βήμα. Είπε και μια κακή κουβέντα πάντως. Είπε. Καλά, αυτό με πειράζει κακή κουβέντα εμένα. Δεν πειράζει, εντάξει. Λοιπόν, μπορεί να μου ξέρει το πρόβλημα. Όχι, για μένα είναι κακή κουβέντα. Ο πρώτος είναι. Εντάξει, ο καθένας τώρα. Όχι, όχι, αυτό είναι λίγο βαριά κουβέντα. Είπε ότι δεν έχω, έχει βγει και έχει πει βλακίες. Αλλά δεν απαντάω, επιμένω γιατί είναι ο Ρόκος. Λοιπόν, κάτι, επειδή αγαπάει τη θάλασσα, εσείς που είστε που αγαπάτε τη θάλασσα. Εσείς στη θάλασσα, συγγνώμη. Έχουμε διαφορετική αγάπη με τον Ρόκο για τη θάλασσα. Εγώ δεν πάω να σκοτώσω τα ψάρια. Αυτό πάει και κάνει αιματηρία αλεία. Αιματηρία αλεία. Εμένα δεν μου αρέσει. Συγγνώμη, δεν έχει πια το κατηγορό. Όχι, δεν το κατηγορώ, αλλά σου λέω έχουμε διαφορετική αγάπη για τη θάλασσα. Δεν το κατηγορώ τον άνθρωπο. Δεν πιάνει αχινού. Παιδιά μου, είναι πολύ καλό ψαράς. Μου έχει δείξει κάτι φωτογραφίες, πιάνει κάτι ξηφίες, κάτι μεγάλα ψάρια. Εγώ αυτό δεν μου αρέσει. Δεν σου λέω ότι είναι κακό ή το. Δεν το κατηγορώ τώρα. Αυτό θα μην πάει να δει ότι το κατηγορώ. Έλα, μωρέ, αφού είναι δουλειά του.